να σας πούμε 5 πράγματα πρώτα για το ΕΠΑΜ μετώπου, το ΕΠΑΜ Λαγωνίας. Θέλω να σταθώ ιδιαιτέρως στην τρίτη λέξη της ονομασίας του πολιτικού μας σχηματισμού. Μέτωπο. Αυτός είναι και ο πολιτικός μας χαρακτήρας. Και για να γίνει αυτό καλύτερα αντιληπτό, αρκεί να σας πω ότι σε ένα από τα άρθρα καταστατικού μας προβλέπεται ότι μέλος του ΕΠΑΜ μπορεί να είναι ακόμα και κάποιος που είναι μέλος άλλου κόμματος. Αρκεί βέβαια να μην προπαγανδίσει το κόμμα αυτό στις εσωτερικές διεργασίες του ΕΠΑΜ. Ποιος είναι ο σκοπός του μέτωπου? Διότι, εντάξει, λέμε ότι είμαστε μέτωπο. Δεν είμαστε όμως μέτωπο σε κάτι αφηρημένο, μιλάμε μέτωπο έτσι, για να πετύχουμε κάτι συγκεκριμένο. Ο σκοπός λοιπόν του μετώπου είναι η υπεράσπιση και εδραίωση της εθνικής κυριαρχίας. Τι σημαίνει όμως εθνική κυριαρχία? Ένας λαός και ένα κράτος που είναι η πολιτική έκφραση του λαού πρέπει να κυριαρχεί πρώτον επί των φυσικών του πόρων. Δηλαδή νερό, ήλιος, άνεμος, δάση, ορυκτά και άλλα βέβαια. Δεύτερον, πρέπει να κυριαρχεί επί των βασικών του υποδομών. Δηλαδή λιμάνια, αεροδρόμια, δρόμοι, σιδηρόδρομοι, δίκτυα ίδρευσης, δίκτυα ηλεκτρισμού και τρίτον, πρέπει να κυριαρχεί επί των αρχαιολογικών του χώρων. Τα μέσα με τα οποία φιλοδοξούμε να πετύχουμε το σκοπό αυτό είναι για εμάς οι βασικές αρχές μας, οι οποίες είναι γραμμένες και στην ιδρυτική διακήρυξη του ΕΠΑΜ. Αυτές λοιπόν είναι οι εξής. Πρώτη βασική αρχή είναι η κατάργηση των μνημονίων. Και εδώ μπορεί να μου πει κάποιος και γιατί ευθύνα να καταργήσουμε τα μνημόνια. Μπορεί να είναι και καλά. Απάντηση. Στο μνημόνιο 1, στο άρθρο 14, παράγραφο 5, αναφέρεται η λέξη ότι η Ελλάδα ανεφόρον και αμετάκλητα παραιτείται από κάθε ασυλία στην περιουσία που έχει ή που πρόκειται να αποκτήσει λόγω εθνικής κυριαρχίας είτε για οποιονδήποτε άλλο λόγο. Μετρήστε μία-μία τις λέξεις. Αν αυτό δεν συνιστά εθνική προδοσία, τότε οι λέξεις χάνουν το νόημά τους. Δεύτερη βασική αρχή είναι η τιμωρία των ενόχων, δηλαδή αυτό που υπόγραψαν τα μνημόνια. Για δύο λόγους. Πρώτον, για να ικανοποιηθεί το περιδικαίου αίσθημα του λαού, να επέλθει λύτρωση. Και δεύτερον, για να στείλουμε ένα μήνυμα στους δανειστές ότι αποκαταστάθηκε η ένομη τάξη στη χώρα, τιμωρώντας αυτούς που εκχώρησαν την περιουσία του λαού, λες και ήταν τσιφλίκη του πατέρα τους. Τρίτη βασική αρχή είναι η άρνηση πληρωμής του χρέους με βάση το διεθνές δίκαιο, στο οποίο ρητά αναφέρεται ότι μια χώρα μπορεί να μην πληρώνει το χρέος της, αν η πληρωμή αυτού, δηλαδή η πληρωμή του χρέους, καθιστά προβληματική την κάλυψη των βασικών αναγκών των πολιτών της. Τέταρτη αρχή είναι η υιοθέτηση εθνικού νομίσματος. Ας το ονομάσουμε όπως θέλουμε, δεν έχει σημασία, δραχμείο, βολό. Εδώ να σας αναφέρω δύο στοιχεία για να υπογραμμίσω αυτό. Το πρώτο είναι ένα άρθρο στο Αμερικανικό Σύνταγμα, στο οποίο αναφέρεται ότι το Κογκρέσο, δηλαδή η Αμερικανική Βουλή, πρέπει να δημιουργεί χρήμα και στη συνέχεια να ρυθμίσει την αξία του. Όπως καταλαβαίνετε, οι Αμερικανοί νομοθέτες εξ αρχής γνώριζαν ότι για να έχει ένα κράτος ισχυρή οικονομία, πρέπει να κόβει χρήμα, έτσι απλά, να κάνει παιχνίδι. Γιατί αν δεν κάνει παιχνίδι, γίνεται παιχνίδι στα χέρια άλλων. Το δεύτερο στοιχείο είναι κάτι το οποίο είχε πει ένας εκ των Ρότσιλντ της γνωστής οικογένειας των τραπεζιτών σε μια κρίση ειλικρίνειας που είχε. Είχε πει λοιπόν αυτός ο καλός άνθρωπος ότι δεν με ενδιαφέρει αν ελέγχω το νόμισμα μιας χώρας, δεν με ενδιαφέρει ποιοι πολιτικοί εκλέγονται, ούτε ποια πολιτική με ήττα ακολουθούν. Διότι αν ελέγχω το νόμισμα, ελέγχω την οικονομία της χώρας. Πέμπτη βασική αρχή
είναι η εθνικοποίηση των μεγάλων τραπεζών και ιδιαιτέρως της Τράπεζας της Ελλάδος. Διότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορούμε να ελέγχουμε την κίνηση των κεφαλαίων. Δηλαδή, από πού φεύγουν τα πακέτα και πού πηγαίνουν. Και φυσικά να φορολογούμε δεόντως τα πακέτα αυτά. Σκεφτείτε πόσα διαφυγόντα κέρδη έχει σε αιτήσια βάση το δημόσιο από το ότι δεν φορολογούνται αυτά τα πακέτα που κινούνται από εδώ και από εκεί. Μιλάμε για πραγματική αιμορραγία. Έκτη βασική αρχή είναι η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Δηλαδή, έμφαση στον πρωτογενή τομέα και ιδιαίτερα στην αγροτική παραγωγή, που εξασφαλίζει τη διατροφική μας αυτάρκεια και δυναμώνει την περιφέρεια. Στο σημείο αυτό, βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, θα μπορούσε να παίξει καταλυτικό ρόλο και μια αγροτική τράπεζα υπό δημόσιο έλεγχο, που θα μπορούσε να χρηματοδοτεί τους παραγωγούς με δάνεια χαμηλότοκα ή και άτοκα, τα οποία να πληρώνονται με τη συμπομιδή. Έβδομη βασική αρχή είναι μια συνολική πολιτιακή αλλαγή. Τρία μόνο έτσι ενδεικτικά να σας πω πάνω σε αυτό. Καθιέρωση απλής αναλογικής, ώστε επιτέλους να εκπροσωπείται γνήσια ο ελληνικός λαός στο Κοινοβούλιο. Δεύτερον, περιορισμένη θητεία βουλευτών. Εδώ το συζητάμε, θα μπορούσε να είναι μοναδική θητεία ή να είναι, ας πούμε, να μην έχει το δικαίωμα κάποιος βουλευτής να επανεκλέγεται για δεύτερη συνεχόμενη φορά. Και φυσικά να μην παραγράφονται τα εγκλήματα των βουλευτών όσα χρόνια δεν περάσουν. Σε ένα τέτοιο πλαίσιο, οι βουλευτές, οι περισσότεροι τουλάχιστον από αυτούς, θα αναγκάζονταν να επικεντρωθούν στην παραγωγή πολιτικού έργου και όχι στο πώς θα κάνουν, πώς θα βρίσκουν διασυνδέσεις με τα μέσα ενημέρωσης και με τα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα, ώστε να επανεκλεγούν. Κλείνοντας, ένας λαός που δεν είναι κυρίαρχος, δεν συγκροτεί κράτος, αλλά απικία. Και σε μια απικία, νόμος είναι το κέρδος του απικιοκράτη. Αυτό σημαίνει ότι εκτός από τα τσιράκια των απικιοκρατών, που αμείβονται πολύ καλά για τις υπηρεσίες που προσφέρουν, η συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών είτε βουλιάζουν στην ανεργία, είτε δουλεύουν σαν γαϊδούρια από το πρωί μέχρι το βράδυ, ίσα για να επιβιώνουν, αν επιβιώνουν. Επομένως, η εθνική κυριαρχία μετουσιώνεται σε λαϊκή κυριαρχία και μόνο τότε μπορεί να επιτευχθεί η ευημερία των πολλών. Δηλαδή η εγκαθίδρυση μιας πραγματικής δημοκρατίας. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ. Έχουμε μαζί μας, και είμαστε ευτυχείς γι' αυτό, τον κύριο Γιάννη Πολυράκη, ο οποίος είναι γεωγόνος διδάκτορ του ΑΠΙΘΙΚΑ και του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και συνταξιούχος διευθυντής του Κεντρικού Καταστήματος του Χανίων και τόσο προϊστάμενος του Τμήματος Νοτιού Ελλάδος της Διεύθυνσης Αναδιάρθρωσης Χαρτοφυλακίου της ΑΤΕΡ, της Αγροτικής Τράπεζας. Έχει αναπτύξει για 6 χρόνια και ακαδημαϊκή δραστηριότητα, έχοντας διδάξει στο Πολυτεχνείο Κρήτης ως αναπληρωτής καθηγητής στο σύγγραμμά του Περιβαλλοντική Γεωργία, το οποίο διδάσκεται σε ελληνικά ΕΗ και ΤΕΗ. Από τον ερχόμενο Ιανουάριο θα διδάσκει στο Πανεπιστήμιο της Λεμεσού το σύγγραμμά του Ρύπανση του περιβάλλοντος από αγροχημικά, το οποίο ήδη διδάσκεται εκεί. Συμμετείχε επίσης με άλλους Έλληνες και Ευρωπαίους καθηγητές στη συγγραφή του συγγράμματος Predictive Modeling and Risk Assessment, το οποίο διδάσκεται σε ευρωπαϊκά πανεπιστήμια με κατεύθυνση στο περιβάλλον. Έχει εκδώσει και λογοτεχνικά βιβλία. Παρακαλώ, το λόγο έχει ο κύριος Γιάννης Πολυράκης. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά το ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο Λακωνίας που μου έκανε την τιμή να με καλέσει για τη διάρκεια του. Ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς που ήρθατε να τιμήσετε την παρουσία σας και να δώσετε εκδόσα την Ινστιτούτου και διάρκεια. Ευχαριστώ τον Δήμο που μας παραχώρησε τη φιλόξενη αυτή αίθουσα. Ιδιαίτερα ευχαριστώ τους φίλους του ΕΠΑΜ για την
Η υποδειγματική φιλοξενία με την οποία με αγκάλιασαν και επιφυλάσσανε την ανταποδώσω και εγώ στον τόπο μου και κυρίως στα σπατιά με σπατιανές πίτες. Επίσης, θα κάνω μια εξομολόγηση προσωπική ότι από τις 32 Δεκάτου του 10 που έβγαλα από την Αγροτική Τράπεζα δεν ξαναφόρεσα κραβάτα. Ήθελα να νιώσω άνθρωπος. Τη φόρεσα σήμερα ειδικά για σας, γιατί θεωρώ ότι έπρεπε να σας τιμήσω φορώντας τα καλά μου, γιατί τιμώντας τον εαυτό μου και ενδιώντας τα καλά μου, τιμώ όλους εσάς, τους αξιόλογους ανθρώπους που ήρθατε να δώσετε αξία στην απόψινή διάλεξη. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Λέκα για όσα είπε για μένα. Είναι γεγονός ότι είναι καταστάλαγμα μια ζωή ενός ανθρώπου που ξεκίνησε από τα σπατιά της Κρήτης από περισσότερο 700 μέτρων, πατρός πειμένος, και το λέω με περηφάνεια αυτό, και φτάσαμε σε ένα σημείο μέσα στον χρόνο τη ροή, που εκεί που λέγαμε ότι θα απολαύσουμε κι εμείς τα περήφανα κερατιά που έλεγε κάποιος πολιτικάνης πριν κάποιες δεκαετίες, μάλλον τα κερατιά μας θα είναι ευτελή, η σύνταξή μας οδεύει προς εξαφάνιση. Αλλά ας έρθουμε σιγά σιγά στο θέμα μας, σχετικά με την Αγροτική Τράπεζα, την οποία υπηρέτησα περίπου 3 δεκαετίες και από την οποία διδάχτηκα πολλά, έμαθα πολλά, έμαθα και τον τρόπο της δουλειάς της. Γι' αυτόν τον λόγο έγινα αυτόκλητος κήρυκας. Κανείς δεν με υποχρέωσε. Οι φίλοι του ενιαίου παραοικονομικού μετώπου στα Χανιά με πλησίασαν και αρχίσαμε τις ομιλίες μας. Έχουμε διατρέξει όλη την Κρήτη και συνεχίζουμε τώρα στην Λακωνία και η υγεία να υπάρχει, θα υπάρχει και συνέχεια όπου αλλού ήθελε εξηγητό. Η Αγροτική Τράπεζα λοιπόν ιδρύθηκε αμέσως μετά τα γεγονότα της κρυσταλλικής καταστροφής στο νεοσύστατο ελληνικό κράτος, που την αγροτική πίστη την έκαναν κάποιες γεωργικές τράπεζες μικρές, η Εθνική Τράπεζα, αλλά με όρους δυσβάστατους για την νεοσύστατη ελληνική αγροτική οικονομία. Ο μεγάλος Ελευθέριος Βενιζέλος ανέδωσε στον Αλέξανδρο Παπαναστασίου να συστήσουν μια τράπεζα για τον αγρότη. Με το νόμο λοιπόν 43-32 του 29, 29 Ιουνίου του 29, ιδρύθηκε η Αγροτική Τράπεζα με τους εξής όρους, που κάθε όρος έχει τη σημασία τους όπως θα αναλύσω. Ιδρύεται αυτόνομος τραπεζικός οργανισμός κοινοτελούς χαρακτήρα. Αυτόνομος, για να μην έχει επιδράσεις και προσβάσεις φτωροποιές από έξωπλων παράγοντες, από κομματικούς παράγοντες. Ο μεγάλος Βενιζέλος είχε δει αυτό που έγινε στη συνέχεια, που δυστυχώς έγινε παρανάλογα κομματικός συμφερόντων, αλλά δεν έχασε ποτέ τον κοινωνικό χαρακτήρα. Ο δεύτερος όρος, τραπεζικός οργανισμός, για να μπορεί να εκτελεί τραπεζικές εργασίες. Ο τρίτος όρος, κοινωνικός χαρακτήρος, για να μπορεί να ασκεί την αγροτική πίστη και την τραπεζική της πολιτική, χωρίς να έχει τον επαχθή ρόλο της εύκολης λύσης του πληστηριασμού. Και πράγματι αυτό έκανε τα 83 χρόνια και 1 μήνα που δούλεψε ως Αγροτική Τράπεζα της Ελλάδας. Το 1950 ίδρυσε τις πρώτες μεταποιητικές βιομηχανίες στην Ελλάδα που είχε προέρχεται από ένα πόλεμο εμφύλιο για να αξιοποιήσει τα προϊόντα του τόπου και να βελτιώσει τις πρωτοπαραγωγικές πηγές του καταναλωτικού χώρου, χωριστά. Το 1990 στράφηκε στον εμπορικό τομέα. Λένε ότι ήταν επιταγή της ΕΟ8, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εν πάση περιπτώσει, έπρεπε να στραφεί προς τα εκεί και με επιτυχία τα έλεγα. Το 1991 έγινε ανώνυμη εταιρεία. Και αυτό το επιτέλεσε μεγάλη επιτυχία, έγινε ανώνυμη εταιρεία, αγκάλιασε τον εμπορικό κόσμο μας, αγκάλιασαν και εκείνοι με επιτυχία πρόβλημα. Το 1999 όμως έγινε κάτι διαφορετικό. Η Αγροτική Τράπεζα έχει το λεγόμενο τρίπτυχο, τους οικονομολόγους, τους γεωπόνους και τους οικονομολόγους τους επόπτες, με διακριτό ρόλο ο καθένας. Ο οικονομολόγος στρατηγικής εργασίας, ο γεωπόνος για τα δάνεια των αγροτών και όχι μόνο δάνεια, και σύμβουλος των αγροτών σε κάθε στιγμή, και ο επόπτης για να ελέγχει τους συνεταιρισμούς και τις ενώσεις και να καθοδηγεί και να πηγαίνει το αγροτικό κίνημα μπροστά. Ήρθε λοιπόν το 1999 και ο Παγιοργίου στα Χανιά, περιόδευσε πολλές περιοχές υποθέτω, μας κάλεσε και μας ανακοίνωσε ότι διαλύονται οι γεωτεχνικές υπηρεσίες και οι υποπτικές υπηρεσίες. Του είπαμε τι θα γίνει με τις ενώσεις, που δίνουμε 100.000 δραχμές σε ένα αγρότη και ελέγχουμε την καλή πίστη, την καλή χρήση. Τι θα γίνει με τις ενώσεις που δίνουμε εκατομμύρια. Είπε, ας πάρουμε από τους λογιστές. Τόσα ήξερε, τόσα είχε διαταχθεί να πει, αυτά είπε. Ο κύριος Παγιοργίου στη στιγμή έγινε βουλευτής, συνεχίζει το άξιο έργο του.
Στον νομό Χανίων 4 ενώσεις διαλύθηκαν. Η Ένωση Κισάμου, Κολυμπαρίου, Χανίων και Μάλεμου. Η Ένωση Κολυμπαρίου, με ένα τυποποιητήριο ελαιολάδου ικανό να τυποποιεί όλο το λαδί της Κρήτης, διαλύθηκε. Ναι, αλλά όλα αυτά είχαν γίνει με χρήματα της Αγροτικής Τράπεζας. Η Ένωση Αγροτικών Εταιρισμών Ηρακλείου, οι κτηριακές εγκαταστάσεις, φέρουν την υπογραφή του αέριου στη Γιώργου Γεννηματά, πολιτικού μηχανισμού της Αγροτικής Τράπεζας. Και συνεχίζουμε την πορεία της Αγροτικής. Το 2000 έκανε μια αύξηση του μετοχικού του κεφαλαίου και πήρε μια πολύ καλή ανάσα. Το 2001 η μετοχή της άρχισε να διαπραγματεύεται στο Χρηματιστήριο Αθηνών. Όμως μια κακή εποχή, διότι ήταν το χρηματιστήριο στο κίνητά μου, ο κόσμος είχε χάσει την εμπιστοσύνη στο χρηματιστήριο και η μετοχή δεν κατάφερε ποτέ να ορθωθεί και που θα έπρεπε. Εν πάση περιπτώσει. Το 2004 με το 2006 είχε μια θεαματική πρόοδο, άνοδο, αγόρασε 2 τράπεζες στο εξωτερικό, στα Βαλκάνια, έγινε και κάποια λάθη από την προηγούμενη διοίκηση, εν πάση περιπτώσει όμως απέκτησε μια καλή θέση στον τραπεζικό χώρο. Μια ζηλευτή θέση, θα έλεγα. Μου είχε συγκεκριμένα ο διευθυντής της Εθνικής στα Χανιά, στα γύρι με Σανελεγιάννη, όπου πάω, εσύ μου που είσαι μπροστά σε αγροτική τράπεζα. Τόσο καλά πήγαινε η αγροτική τράπεζα τότε. Βέβαια, κάποια γεγονότα εκείνη τη περίοδου, τώρα τα συνδυάζω και λέω. Εκείνη την περίοδο, κάποιες ενώσεις αγροτικών εταιρισμών, η Ένωση Πατρών του Πελοπόννησο, η Ένωση Βάμου από τα δικά μου τα μέρη και κάποιες άλλες ενώσεις, φύγανε και πήγανε στην Τεραιός, τυχαίο. Ίσως κάτι ετοίμαζαν από τότε. Επίσης, εκείνη την περίοδο καθιερώθηκε το λογότυπο της τράπεζας, το ΑΤΕΠΑΝΚ, το οποίο είναι το μόνο απομεινάρι τώρα της παλιάς κρατεάς αγροτικής τράπεζας. Το ΑΤΕΠΑΝΚ. Τυχαία λοιπόν είναι και αυτός ο όρος. Μάλλον όχι. Εν πάση περιπτώσει. Η αγροτική τράπεζα πήγαινε πολύ καλά. Ήρθε όμως η οικονομική κρίση του 8, που άρχισαν τα πάντα να κατακινούν. Έγινε το πρώτο, επειδή οι τραπεζίτες από την Ευρώπη έβλεπαν ότι δεν πήγαιναν καλά τα δανειά τους, ήμουν κόκκινα, ληξιπρόθεσμα, εφάρμοσαν τα λεγόμενα τεστ αντοχής, τα stress tests. Η Αγροτική Τράπεζα δεν το πέρασε το 10 το stress test, επειδή είχε γράψει πολλές επισφάλειες. Και εγώ το θεωρώ δικαιολογημένο. Εγώ, ο αφελής θα έλεγα, θεωρώ δικαιολογημένο, επειδή ασκώντας κοινωνική πολιτική Αγροτική Τράπεζα, ήταν δικαιολογημένο να έχει επισφάλειες. Γιατί δεν πήγαινε σε πληστηριασμό για να εκταμιεύσει τα χρήματά της μέσω του επαχθούς μέτρου του πληστηριασμού. Και ο κύριος μέτωπος, το κράτος, οφείλει να της δώσει χρήματα. Όμως, τελευταίες πληροφορίες λένε ότι ο τελευταίος διοικητής που λυπάμαι που είναι ευτυχικός, κ. Πανταλάκης, φρόντισε εύσχημα και με οικονομολογικά κριτήρια να ανεβάσει το έλλειμμα της Αγροτικής Τράπεζας στις επισφάλειές της σε δυσθεώρατα ύψη. Δεν είναι δύσκολο. Ένας καλός οικονομολόγος, ένας καλός επιστήμονας, εύκολα κάνει το κακό. Μα πολύ εύκολα. Ειδικά με το παιδί των αριθμών, εύκολα μπορεί να παίξεις. Προσωπικά εγώ, θέλοντας να κάνω το καλό να βοηθήσω ένα αγρότη όταν ο ζυγοπόνος εισηγούμενα για δάνεια και έπρεπε να εξυπηρετηθεί διότι ήταν ανάγκη να κάνω την περίπραξη ή την ελαιοφύτευση κλπ. Του έβαζα κάποια αυξημένα εισοδήματα από τις υπόλοιπες δουλειές και το δάνειο του εγκρίνεται. Εύκολα λοιπόν παίζουμε τους αριθμούς. Ο κ. Πανταλάκης, ο πρώην υποδιοικητής της Πειραιώς, οδήγησε την Αγροτική Τράπεζα έσχημα εκεί που την οδήγησε. Βέβαια το παράδοξο είναι ότι ένας μεγάλος κριτικός Ελευθέρος Βενιζέλος ίδρυσε την Αγροτική Τράπεζα της Ελλάδας. Ένας μικρός κριτικός, κ. Πανταλάκης, και το κάπα με μικρό γράμμα και το πει με μικρό γράμμα, κ. Πανταλάκη, είχα την ατυχία με στη κριτική, εν πάση περιπτώσει, δοτός διορισμένος είσαι, άξιο το έργο σου, αλλά θα έπρεπε να αποχωρήσεις, κ. Πανταλάκη, πριν βάλεις την υπογραφή σου να τερματιστεί η καριέρα αυτής της τράπεζας, την οποία έδειξε ο μέγας κριτικός Ελευθέρος Βενιζέλος. Αλλά και μια άλλη σύμπτωση, κυρίες και κύριοι. Ο πρώτος διοικητής της Αγροτικής Τράπεζας ήταν ο Στέφανος Δέλτα, προπάπους εκδητρός του σημερινού πρωθυπουργού του κ. Σαμαρά. Οποία λοιπόν σύμπτωση. Επίσης, ένας Βενιζέλος ίδρυσε την Αγροτική Τράπεζα, ένας άλλος Βενιζέλος, όπως θα πω παρακάτω, με τους χειρισμούς του κατάφερε τη διαλύση. Ο κύριος μέτωπος της εσωτερικής τρόικας, ο κύριος Ευάγγελος Βενιζέλος. Ευτυχώς όμως, επειδή ο Βενιζέλος, ο Ελευθέρος Βενιζέλος,
έχει καταγωγή εδώ, τα μέρη, στα δικά σας. Απλά ο Ελευθέριος γεννήθηκε στα Χανιά στις Μουργές. Ο κύριος όμως Βαγγέλης Βενιζέλος δεν είναι της γενιάς του Βενιζέλου, που ξέρετε επιθέτω, γεννήθηκε με το επώνυμο Τούρκογλου. Βεβαίως. Αλλά επειδή δεν ήταν πιασάρικο για ένα Έλληνα πολιτικό, ο οποίος θα ήθελε να αποκτήσει και μεγάλα αξιώματα και πιθανόν πρωθυπουργία, το Τούρκογλου δεν πήγαινε για Έλληνας πολιτικό και το έκανε Βενιζέλος ως πιασάρικο, θα το πω στα σφακιανά, μαγάρισε το όνομα. Μαγαρίζω στα σφακιανά σημαίνει και όνομα. Εν πάση περιπτώσει, δεν αξίζει να στοιχήσω με αυτό περισσότερο. Αυτά με τα stress test. Δεν πέρασε λοιπόν η τράπεζα από το stress test. Η διοίκηση Πανταλάκη έκανε και κάτι σωστό. Σκέφτηκε να διοργανώσει την τράπεζα και να κλείσει κάποια καταστήματα τα οποία ήταν με μικρή κίνηση, εν πάση περιπτώσει. Έκλεισε 50-36 καταστήματα, τα 486 έγιναν 450. Και εκούρευσε το μισθό των συναδέλφων από 1η Πρώτου του 2011, αυτό δεν ήταν σωστό, κατά 35%. Κατάφερε όμως να εξοικονομήσει λειτουργικά έσοδα 400 εκατομμύρια. Αυτό ήταν καλό. Εκεί λοιπόν με τα πάντα όδευο σε ένα αίσια πορεία, εμφανίζει ξαφνικά το περίφημο PSI. Το PSI είναι το γνωστό κούρεμα των ομολόγων. PSI σημαίνει Private Sector Investment, δηλαδή εμπλοκή ιδιωτικών φορέων. Με λίγα λόγια, ιδιώτες, και όταν λέμε ιδιώτες εννοούμε τράπεζες, ασφαλιστικούς φορείς, ασφαλιστικά ταμεία κλπ. Στην Ευρώπη, ιδιώτες όμως, όχι τα επίσημα κράτη, ιδιώτες, που είχαν αγοράσει ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, πιθανακάστηκαν και είχαν 200 εκατομμύρια σε ελληνικά ομόλογα, αναγκάστηκαν να αγοράσουν νέα ομόλογα με μειωμένη τιμή κατά 50%. Και έτσι του δώσαμε 100 δις, όπως έλεγαν οι κυβερνώντες με τα φανόνια και τα πάντα. Καμπαρόντως του δώσαμε 100 δις χρέος. Κούρεψαν τα ομόλογα. Όσο εδώ καλά. Η Αγροτική Τράπεζα όμως δεν είναι ιδιωτικός φορέας, είναι κρατική τράπεζα. Δεν έπρεπε να κουρευτούν τα ομόλογα δημοσίου της Αγροτικής Τράπεζας. Με άλλα λόγια, δεν μπορεί το δημόσιο να κουρεύει τον εαυτό του. Με εντολή του κυρίου Ευάγγελου Βενιζέλου, τα ομόλογα του δημοσίου της Αγροτικής Τράπεζας κουρεύτηκαν. Και με την ρητή υπόσχεση ότι ναι, αργότερα θα ως το βασικό σου μέτωπο σημείο στο ελληνικό δημόσιο θα επαναφέρω τα λεφτά αυτά. 4,5 δις σημειώθηκε η Αγροτική Τράπεζα και βγήκε τα φόβρακα. Και ήρθαν τα 25 δις από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας από την Ευρώπη για να μοιραστούν στις μεγάλες τράπεζες. Την Αγροτική, την Πειραιώς, την Εθνική, την Άρθρα και την Eurobank. Όλες ενισχύθηκαν πλην της Αγροτικής, διότι λέει εκκρίθηκε μη βιώσιμη, μη συστημική. Αυτό το συστημική δεν το κατάλαβα ποτέ, είναι ένας όρος που δεν συνηθίζεται στην οικονομολογιστική ορολογία, το αποδώσαμε ως μη βιώσιμη. Θεωρήσατε, λέει, την Αγροτική Τράπεζα ως μη βιώσιμη. Και γι' αυτό δεν της έδωσαν χρήματα από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, ούτε ο κ. Βενιζέλος ήρθε στο ύψος της υπόσχεσής του να δώσει στην Αγροτική Τράπεζα 4,5 δις, τα οποία είχε χάσει με το κούρεμα των ομολόγων της αδίκως και παρατύπως μάλλον. Ναι, αλλά η Αγροτική Τράπεζα σε σχέση με τις άλλες 4 τράπεζες, την Εθνική, την Άρθρα, την Eurobank και την Πειραιώς, είχε μεγαλύτερη ρευστότητα, γιατί είχε πολύ μεγαλύτερη καπιταλική βάση. Είχε δείχνει κεφαλαιακής επάρκειας 12% πριν το κούρεμα με τα PSI, είχε 400 εκατομμύρια κέρδος από τα λειτουργικά έσοδα λόγω της μείωσης του μισθού των υπαλλήλων της, είχε καταθέσεις γύρω στα 17,5 δις, ήταν λοιπόν σε πολύ καλύτερη κατάσταση από τις άλλες τράπεζες. Μια ανάσα είχε να σου πει. Επιπλέον, το χρέος της που είχε στην Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα και στο Ταμείο Ενίσχυσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν μόλις 6 δις. Θα μου πείτε, μα είναι λίγο το ποσοστό 6 δις. Όχι, δεν είναι λίγο. Την ίδια στιγμή όμως οι υποχρεώσεις της Τράπεζας Πειραιώς ήταν 25 δις στην Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα και στο Ταμείο Ενίσχυσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και για την ιστορία, η Eurobank είχε 35 δις χρέη σε αυτούς τους δύο οργανισμούς. Άρα οι τραπεζίτες σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Από την άλλη μεριά, με το τελευταίο κλείσιμο εξομιλισμού,
Το άδεσμο ενεργητικού και παθητικού της αγροτικής ήταν 21,5 δις ευρώ. Και στις 5 του περασμένου Αυγούστου, με το κλείσιμο του Χρηματιστηρίου Αξιών Αθηνών, το χαρτοφυλάκιό της στα ΚΑΕ, στα φορολόγητα και στην ΕΙΔΑΠ ήταν 58 εκατομμύρια ευρώ. Υπάρχουν πολλά στοιχεία που τεκμηριώνουν ότι η Αγροτική Τράπεζα δεν είχε αρνητικούς δείκτες, μόνο η Αγροτική Τράπεζα. Και οι άλλες τράπεζες δεν είχαν. Έχω στοιχεία ότι δεν τα μπορώ να τα πω για να μην χάνουμε πολύτιμο χρόνο με αριθμούς. Η μόνη τράπεζα που δεν είχε αρνητικούς δείκτες το Δεκέμβριο του 2011, 31 Δεκεμβρίου, ήταν η Α. Εδώ τώρα αρχίζει το παρασκήνιο, ή μάλλον αρχίζουμε μέσα από την ομίχλη του παρασκηνίου, και όπως βλέπουμε από την ερώτημα, όπως λέω συχνά, να διακρίνουμε κάποια γεγονότα. Δηλαδή, όπως δημοσίευσε ο τύπος της Κυριακής στις 5 Αυγούστου, υπήρχε μια γραμμή από την Ευρωπαϊκή Ένωση που έδινε 3 εναλλακτικές λύσεις στην Αγροτική Τράπεζα. Έδινε τις εναλλακτικές λύσεις στη δική μας κυβέρνηση και την Αγροτική Τράπεζα. Πρώτη λύση, να απολυθούν 3.500 υπάλληλοι. Δεν το δέχτηκε η Τρόικα, γιατί σκέφτεται ότι δεν θα περπατήσει πολιτικά αυτή η λύση. Δεύτερη λύση, να χωριστεί σε καλή και κακή, σε υγιή και προβληματική δηλαδή, σε υγιής τράπεζα, η καλή να εξελιχθεί σε μια αυτόνομη τράπεζα όπως έγινε με την πρώτη μπάνκα. Δεν το δέχτηκε όμως η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα, γιατί θεώρησε ότι δεν θα είναι βιώσιμη αυτή η τράπεζα. Η τρίτη που επεκράτησε ήταν να χωριστεί σε καλή και κακή. Όταν λέμε καλή και κακή, υγιής και προβληματική εννοούμε υγιής ή καλή είναι αυτή που έχει δάνεια τα οποία είναι ενήμερα, ενώ η προβληματική ή η κακή είναι αυτή που έχει δάνεια τα οποία είναι ληξιπρόθεσμα. Αυτή η λύση επικράτησε. Έστε λοιπόν εγκρυπτό ο κύριος διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος, έστειλε και ζήτησε προσφορές από την Εθνική Τράπεζα, την ΑΛΦΑ, τη Eurobank και την Πειραιώς. Με περιθώριο να απαντήσουν σε 2 εβδομάδες. Η Εθνική και η ΑΛΦΑ επέστρεψαν ότι δεν ενδιαφέρονται στην επένδυση αυτή. Η Eurobank είπε καταρχήν, ναι, δέχομαι να θα πωλήσω το μισό προσωπικό. Αλλά 1 εβδομάδα πριν λήξει αυτή η προθεσμία, απέστειλε την προσφορά της. Έμπλη πρώτα κ. Σάλα, ο οποίος είπε: εγώ την παίρνω με 95 εκατομμύρια. Και αυτό επεγράφει και θα δούμε παρακάτω. Ναι, αλλά ενώ στέφαν όμως όλα αυτά. Και ενώ είμαστε ακόμα πριν τις εκλογές, οι 3 κύριοι οι οποίοι αποτέλεσαν την Τρόικα, την εσωτερική Τρόικα, όπως λέω εγώ, γιατί έχουμε 2 Τρόικες τώρα. Μία Τρόικα εξωτερικού, η οποία είναι κυρίαρχη, και μία Τρόικα εσωτερικού, η οποία είναι υποτελής. Και ό,τι πει η Τρόικα του εξωτερικού, εμείς το εκτελούμε κανονικά με ένα γεσέρ. Είμαι περήφανος που μιλώ αυτή τη στιγμή από την αγροτική γη, γιατί εδώ πριν από κάποιες εκατοντάδες χρόνια, ο Λεωνίδας είχε πει στο Πέρσι που ήθελε γη και είδωρ, του είπε μόνο λαβέ. Τώρα, όπως θα αναλύσουμε παρακάτω με το να χαρίσουμε την Αγροτική Τράπεζα, κινδυνεύει η ελληνική γη. Λοιπόν, παρακάτω αυτό. Πουλάμε και τα λιμάνια μας. Δίνουμε και είδωρ. Και γη και είδωρ. Και το μόνο λαβέ, το λέω για να πλησιάζω κυρίες και κύριοι του Λεωνίδα, έγινε γέστερ. Μα χαθήκαν πολλά τα παλικάρια που ελευθερώσαν την Ελλάδα με γενναντούφεκα και τώρα θα δικάσουμε σε καιρό ειρήνης. Εν πάση περιπτώσει. Να συμμετέχω λίγο το σκονάκι μου, τι έλεγε ο κύριος Σαμαράς 3 μέρες πριν τις εκλογές 17 Ιουνίου. Τι έλεγε στο Βελίδιο, μιλώντας στην νεολαία της Νέας Δημοκρατίας, για το τι μελιγενέστε με την Αγροτική Τράπεζα. Αυτά τα έλεγε στις 14 Ιουνίου. 17 είχαμε εκλογές. Τους έλεγε λοιπόν ο κύριος, αλλά όπως λέμε στην κριτική, δεν είπε και λόγω τιμής. Τους έλεγε λοιπόν. Θέλω να σας πω, μια και μιλήσαμε για τους αγρότες, για μας η Αγροτική Τράπεζα είναι ένας δημόσιος τραπεζικός πυλώνας που δεν πρέπει να κλείσει, γιατί μέσα της έχει εγγυήσεις της αγροτικής γης που βρίσκονται υπό τον έλεγχό της και δεν πρέπει να μείνει χωρίς χρηματοδότηση. Τους σπόρους σήμερα δεν μπορούν να αγοράσουν σε πολλά χωριά οι αγρότες. Τους σπόρους, όσο μάλλον τρόφιμα, ζητήματα ζωοτροφών, ενέργειας που υπάρχουν σήμερα για τον αγρότη. Υπάρχουν περίπου 7 δις που υπολογίζουν ότι θα παραμείνουν, θα περισσέψουν από την ατάτα κεφαλαίες των τραπεζών και θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για την αγροτική. Δηλαδή, κι εγώ ειλικρινά μονάχα τον ψήφισα. Πώς αυτό τα είπε με τόση ευθύτητα και παρησία που το πιστέψατε. Που δεν θα αποτελέσουμε μετά. Και έρχεται η από αυτά τα μέρα της 27 Ιουλίου, που εντελώς ξαφνικά, και ενώ οι συνάδελφοι της Αγροτικής Τράπεζας
Ιουλίου ως υπάλληλοι της Αγροτικής, βρέθηκαν την επόμενη μέρα το Σάββατο 28 Ιουλίου να είναι απολυμμένοι. Με μια σύντομη απόφαση του κ. Προβόπουλου, του Διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος, αποφάσισε να ανακαλέσει την άδεια λειτουργίας της Αγροτικής Τράπεζας και να τη θέσει σε εκαθάριση και να ορίσει εκαθαριστή, όπως και έγινε, με συνοπτικές διαδικασίες. Αιτιολογικό λέει είναι ότι η Αγροτική Τράπεζα δεν διαθέτει επαρκή ίδια κεφάλαια, δικά της κεφάλαια, δεν έχει αυξημένο δείκτη κεφαλαιακής επάρκειας και ο κύριος μέτωπος, δηλαδή το δημόσιο, δεν έχει επαρκή κεφάλαια να επιχειρηματοδοτήσει. Σύμφωνα με τον έγκριτο καθηγητή, τον κύριο Δημήτρη Μητρόπουλο, του το τελευταίο επιχείρημα της Τράπεζας της Ελλάδος, ότι δηλαδή δεν μπορεί ο κύριος μέτωπος, το ελληνικό δημόσιο, με μετοχές άνω του 70% στην Αγροτική Τράπεζα, δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει την Αγροτική Τράπεζα τούτη την κρίσιμη στιγμή. Λέει ο κύριος Μητρόπουλος και ασφάζει με την γνώση του, ότι αποτελεί κατάφορη κοροϊδία του ελληνικού λαού, των αγροτών και των συναδέλφων. Λέει επίσης ο κ. Μητρόπουλος και απορρέω την άποψή του ότι αυτό είναι η κατάληξη της μνημονιακής πολιτικής που ακολούθησαν οι κυβερνήσεις από το 2009 και ελεύθερη. Και φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Χωρίστηκε λοιπόν η τράπεζα σε καλή και κακή, σε υγιή και προβληματική. Ο κ. Σάρας, καλά κάνει, τη δουλειά που κάνει ο κ. Σάρας. Καλώς ορίσατε και σήμερα. Καλώς ορίσατε. Καλά. Ευχαριστώ. Είμαστε σε μια φάση που σε λίγο θα χρειαστούμε τις δικές σας οδηγίες και συμβουλές. Τις κατέχετε σίγουρα. Πήρε λοιπόν ο κύριος Σάρας λοιπόν και δουλειά του έκανε. Επιχειρηματίας είναι, προσπαθεί να μεγαλώσει το μαγαζί του. Καλά έκανε ο κύριος. Τι πήρε όμως? Πήρε 450 καταστήματα. Και όχι μόνο. Πήρε όλη την περιουσία της Αγροτικής Τράπεζας, 1.500 ακίνητα. Πήρε 17,5 δις καταθέσεις που είχε η Αγροτική Τράπεζα. Το χαρτοφυλάκιο, είπαμε, το οποίο μεταβάλλει το προγραμματικό του φυλάκιο που ήταν 6,67 ευρώ, θα έστρεψε και αυτά. Πήρε δηλαδή μια γερή πλήκα 13 δισεκατομμυρίων ευρώ. Πήρε ο κύριος Σάρας. Αλλά το μεγάλο σκάνδαλο είναι στην τιμή 95 εκατομμύρια. Έχει 1.500 ακίνητα. Μα μόνο το κτίριο Τσίλερ στην Πανεπιστημίου 23 που στοιχάζει την διοίκηση της κοινωνικής διευθύνσης, εκείνο το κτίριο εκτιμάται στα 70 εκατομμύρια. Το μηχανογραφικό κέντρο της Αγροτικής Τράπεζας στο Μαρούσι είναι από τα τελειότερα της Ευρώπης. Πρόπερση τελείωσε. Ήταν εκτίμη της αξίας. Μιλάνε για 70 εκατομμύρια. Το εκπαιδευτικό μαχαίρι στο Καστρί, πίσω από την κατοικία του κυρίου Παντρέου, που προέβη στο Νέο Παντρέου. Ένα ξενοδοχειακό συγκρότημα και εκπαιδευτικό κέντρο όπου εκπαιδεύονται οι συνάδελφοι της Αγροτικής και όχι μόνο, από όλους τους οργανισμούς ερχόταν και να εκπαιδευτούν. Όλα αυτά περίπτωσαν σε αυτό. Και έρχομαι στα Χανιά. Στα Χανιά το κατάστημα της Αγροτικής Τράπεζας είναι ένα περίφημο νεοκλασικό κτίριο, καμάρι του Χανίων, που το είχε δωρήσει πριν 100 χρόνια ακριβώς, το 1912. Ο εφοπλιστής, ο πατρίδης Πιστολάκης, στον Ελευθέριο Βενιζέλο και το έκανε γεωργικό ταμείο της τότε Κρητικής Πολιτείας. Ένα κτίριο πανέμορφο, με ισόγειο, ανώγειο και υπόγειο και με καταφύγιο μάλιστα μέσα. Και το 1930, με την ίδρυση της Αγροτικής Τράπεζας, ο Ελευθέριος Βενιζέλος πρώτη του 30 το γενίασε ως Αγροτική Τράπεζα. Εκείνο το κτίριο εκτιμάται τουλάχιστον 50 εκατομμύρια. Δηλαδή με τους μετριόπλους υπολογισμούς, πού βρήκαμε 95 εκατομμύρια. Και εδώ τώρα αρχίζουν τα ερωτήματα. Κύριε Προβόπουλε, κύριε συνάδελφο Προβόπουλος τραπεζικός, σε ρωτάω, και οφείλεις να απαντήσεις. Σου είχα την ερώτηση από τη Ιεράπετρα, την ακριτική Ιεράπετρα. Θα σου κάνω και μια ερώτηση από τη Λακωνία. Την περήφανη Λακωνία που προστάτευε πολλά από την ιστορία μας από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Μην ξεχνάμε ότι αυτόν τον τόπο ξεπίδησε η ελευθερία της Ελλάδας από τον περήφανο Μοριά. Δεν ξέρω πού είναι η καταγωγή σου, κύριε Προβόπουλε, αλλά από τούτη τη θέση από τον περήφανο Μοριά σου απευθύνω μια ερώτηση. Πρώτον, η πρώτη αρχή από τις αρχές της αεφόρου ανάπτυξης είναι η αρχή του δημοσίου συμφέροντος. Η Αγροτική Τράπεζα ήταν μια τράπεζα δημοσίου συμφέροντος. Καμία αρχή δεν παίρνει πάνω από την αρχή του δημοσίου συμφέροντος.
Εσύ λοιπόν ένας άνθρωπος, πώς μπόρεσες, με ποιο δικαίωμα με μια υπογραφή να εξοφλήσεις μια περιουσία η οποία εκτιμάται από 1,5 έως 6,5 δις ευρώ και να τη χαρίζεις 95 ευρώ. Με ποιο δικαίωμα το έκανες αυτό? Θα μου απαντούσατε. Ο νόμος 4021/2011 που έθεσε ο κύριος Ευάγγελος Βενιζέλος, κόντεψε τον Ελευθέριο, συγγνώμη, σας δίνει το απεριόριστο δικαίωμα και με κάποιους άλλους νόμους και νομοθετικές διατάξεις δίνει το απεριόριστο δικαίωμα ο ένας άντρας να αποφασίσει με μία υπογραφή τη μέρη γενέστο περιουσία κρατική που είπαμε τίθεται στην αρχή του δημοσίου συμφέροντος. Γιατί αυτή η περιουσία, κύριε Προκόπουλε, δεν ήταν δική σας, ήταν περιουσία του ελληνικού δημοσίου, του Έλληνα φορολογούμενου ήταν περιουσία αυτή. Με ποιο δικαίωμα λοιπόν εσείς την παραχωρήσατε? Τη χαρίσατε. Δεύτερο ερώτημα, κύριε Προκόπουλε, γιατί δεν κάνατε διαγωνισμό? Ένα διεθνή διαγωνισμό, θα έλεγα εγώ, ένας απλός πολίτης. Με εμφανείς όρους, με διαφανείς όρους, που να πούνε στο ελληνικό κορβανά, αφού αποφασίσετε να εξοβελήσετε την Ευρωπαϊκή Τράπεζα, να πούνε στο κρατικό κορβανά κάποια δισεκατομμύρια. Και τι δεν κάνετε δημόσιο διαγωνισμό, αλλά εκρυπτώ και παραχωρήσατε στον κύριο Σάνα. Τρίτη ερώτηση, κύριε Προκόπουλε. Γιατί, κύριε Νικητά, μαζί με το ελληνικό χρηματοπιστωτικό ταμείο δεν ενημερώσατε έγκαιρα την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς για το τι μέλη γενέστε και να μην γίνουν κάπου μετοχές των μικρομετόχων? Διότι αν έχει ενημερωθεί έγκαιρα η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, κάτι θα έχει προλάβει να κάνει εκείνη η Επιτροπή για τους χιλιάδες Έλληνες μικρομέτωχους της Αγροτικής Τράπεζας. Γιατί, κύριε Νικητά? Θεωρώ ότι δεν θα μου απαντήσετε, γιατί είσαστε πολύ ψηλά στην πυραμίδα της ιεραρχίας και είσαστε ο ένας, αλλά και ο κρίνων κρίνεται. Και, εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή θεωρώ ότι θα έρθει η ώρα της λογοδοσίας, διότι κανείς δεν μπορεί με μια υπογραφή να εξοβελήσει μια δημόσια περιουσία. Και θα σας θυμίσω ότι, κατά τη στοιχεία, όταν πήγαν το μνημόνιο στον πρόεδρο της Ισλανδίας να το υπογράψει, είπε εγώ ένας άνθρωπος που ήταν ο πρόεδρος, στην αρχή, θα δεσμεύσω το λαό με μια υπογραφή, όχι, θα θετήσει δημοψήφισμα. Έτσι κάνουν οι πολιτικοί άντρες. Εν πάση περιπτώσει. Όμως υπάρχουν πολλά ερωτήματα. Εδώ θα σας διαβάσω πάλι τα σκονάκια μερικά ερωτήματα από μια επιστολή ενός συνδικαλιστικού φορέα στον κύριο Πρωθυπουργό. Και δεν είναι συνδικαλιστικός φορέας του ΕΠΑ, ούτε του ΚΚΕ. Είναι ούτε της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Είναι από ένα συνδικαλιστικό σωματείο των εργαζομένων της Αγροτικής Τράπεζας της Νέας Δημοκρατίας. Μάλιστα, εξοικείων τα πέντε. Η ΔΑΚΕ ΑΤΕ έστειλε προς τιμή της 8 Αυγούστου μια επιστολή μικρογραμμένη στον κύριο Πρωθυπουργό και του θέτει μια σειρά ερωτημάτων. Μια μικρογραμμένη επιστολή. Ξεχώρισα μερικά ερωτήματα, αξίζει τον κόπο να στα διαβάσω. Για ποιο λόγο, κύριε Πρωθυπουργέ, στις 24 Εβδόμου του 12, ώρα 6:30 μετά μεσημβρίας, ο Υπουργός Οικονομικών κ. Στουρνάρα στη συνάντηση που είχε με το ΤΟΕ δήλωσε επισήμως ότι δεν γνωρίζει και δεν έχει ενημερωθεί για το θέμα της ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών και το μέλλον της ΑΤΕ και μία ώρα μετά συναντάνε τον κύριο Προβόπουλο τη συμφωνεί των σπάσιμων της Αγροτικής και την πόλη στην Πειραιώς. Δεύτερον, για ποιο λόγο, κύριε Πρωθυπουργέ, ενώ η Αγροτική Τράπεζα είναι αποδεδειγμένα βιώσιμη τράπεζα εφόσον διέθετε πρόγραμμα αναδιάρθρωσης συγκεκριμένα από την Τρόικα, αρχικό και επικαιροποιημένο με το PSI, χαρακτηρίστηκε μη συστημική, όρος που δεν υπάρχει στην διεθνή ορολογία παρά βιώσιμη μη. Τρίτον, για ποιο λόγο, κύριε Πρωθυπουργέ, δεν δημοσιοποιήθηκαν ποτέ τα κριτήρια με τα οποία η Τράπεζα της Ελλάδος έκανε την αγροτική μη συστημική και τις 4 συντηρητικές τράπεζες που προτάθηκαν στην ανακεφαλαίωση από το Ταμείο Χρηματοδοτικής Σταθερότητας στις συστημικές? Τέταρτον, για ποιο λόγο, κύριε Πρωθυπουργέ, δεν λήφθηκαν υπόψη τα στοιχεία της διαγνωστικής μελέτης της BlackRock? Η BlackRock είναι μια διεθνής, μια πολιτική εταιρεία με αντικειμενικό στόχο την διαχείριση κεφαλαίων εταιριών. Έχει έδρα σε 26 χώρες στις 5 υπήρους. Μια πολύ σοβαρή εταιρεία. Για ποιο λόγο, λοιπόν, ρωτάει η ΔΑΚΕ ΑΤΕ, κύριε Πρωθυπουργέ, δεν λήφθηκαν υπόψη τα στοιχεία της διαγνωστικής μελέτης της BlackRock που αποδεικνύουν ότι η αγροτική διαθέτει από τα υγιέστερα χαρτοφυλάκια με το 300 εκατομμύρια προβλέψει επιπλέον των απευθυνμένων σωμάτων τριετίας, πράγμα που δεν συμβαίνει σε καμία από τις 4 συντηρητικές τράπεζες,
και οι οποίες θα χρειαστούν να εγγράψουν αρκετά εκατομμύρια έως ευρώ προβλέψεων στον λογισμό τους την επόμενη τριετία λόγω BlackRock και συνεπώς η αγροτική είναι καλύτερες από αυτές. Και για ποιο λόγο ποτέ δεν δημοσιοποιήθηκε η μελέτη της BlackRock, ενώ τη ζήτησαν αρχικά κόμματα της Βουλής, αλλά και ότι πληρώσαν πολύ μεγάλο ψηλό το κόστο της. Για ποιο λόγο, κύριε Πρωθυπουργέ, ακόμα και ένα λιγότερο χειρισμό του σπασίματος, δεν πραγματοποιήθηκε ανακεφαλαίωση του υγιού τμήματος από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας για να μπορέσει η αγροτική να αποτελέσει κρατικό τραπεζικό πυλώνα που θα στηρίξει τον Έλληνα αγρότη και την ανάπτυξη του κοινωνικού τομέα, πράγμα για το οποίο δεσμευτήκατε. Για ποιο λόγο, κύριε Πρωθυπουργέ, ενώ η ανακεφαλαίωση ολόκληρη τη αγροτική απαιτούσε 3,9 δις ευρώ, επιλέχθηκε ο χειρισμός του σπασίματος και της απορρόφησης από την Ιδιωτική Τράπεζα κόστους 6,5 δις. Επιλογή ήταν πιο ακριβή και η οποία επιβάλλει το ΑΕΠ με βιβλίο 3% όταν στόχος όλων των μέτρων είναι η μείωση του ελλείμματος και η ελάφρυνση του ελληνικού λαού. Για ποιο λόγο, κύριε Πρωθυπουργέ, να υπάρξει η κατάληξη της διαγραφής των μετοχών και με τον τρόπο αυτό να βάζει τα χρήματά που τοποθέτησαν οι μικρομέτρες στις τελευταίες αλλά και σε όλες τις προηγούμενες ανακεφαλαιοποιήσεις. Ακούστε το πιο ωραίο. Για ποιο λόγο το 70% της ελληνικής αγροτικής γης, τα μέσα ενημέρωση μιλάνε το 40% της ελληνικής αγροτικής γης είναι υποθηκευμένο στην ΑΤΕ. Το 70% είναι. Πέρα από την γνώση μου, η υπερέσταση θέσεις ελευθερικές στην Αθήνα, το λέει και η ΛΑΚΕ ΑΤΕ στο υπόλοιπο σας αυτό. Για ποιο λόγο λοιπόν το 70% της ελληνικής αγροτικής γης που είναι υποθηκευμένο στην αγροτική να φύγει από την έλεγχο του ελληνικού δημοσίου, το 30% αυτό βρίσκεται στα σύνορα. Αυτό λέει πολλά. Κάτι για το οποίο εσείς συγκεκριθήκατε όταν θα προστατεύσετε την υποτισκέπη της αγροτικής στην ομιλία σας στο Ζάπιο 3, 22 Τετάρτου, Αλεξανδρούπολη 4 Πέμπτου, Θεσσαλονίκη Λάρισα 28 Τετάρτου, Θήβα 21 Τετάρτου, Βερολίνο Θεσσαλονίκη 14 Έκτου κλπ. Πώς είναι δυνατόν οι ιδιωτικές τράπεζες με ανεπάρκεια δύο κεφαλαίων που χρήζουν οι ίδιες ανακεφαλαιοποίησεις από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας να βάζουν κρατικές τράπεζες με επιπλέον χρήματα του Ταμείου, δηλαδή χρήματα που χρεώνται απευθείας ο ελληνικός λαός και τώρα κεφαλώνονται οι κρατικές τράπεζες απευθείας από το Ταμείο, δεδομένου ότι δεν υπάρχει νομική απαγόρευση για τη μία ανακεφαλαίωση κρατικών τραπεζών από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Για ποιον λόγο στερείται το ελληνικό δημόσιο από την περιουσία του, μόνο τα 1.500 κίνητα που διαθέτει η αγροτική αποτιμώντας και χρόνες τιμές θα αγγίζει το 1 δις κλπ. Ερωτήματα κρίσιμα και κέρια από τον κύριο Πρωθυπουργό, τα οποία δεν γνωρίζω να απαντήθηκαν. Όμως, από ό,τι γνωρίζω, η Τράπεζα Πειραιώς δεν κατάφερε να εξομαλυνθεί με την ένεση αυτή που πήρε από την Αγροτική Τράπεζα. Διότι ενώ είχε μια σχέση ιδιών κεφαλαίων προς δάνεια που πρέπει να είναι γύρω στο 80%, δηλαδή έχεις κεφαλαϊκή επάρκεια, έχεις καταθέσεις 100 δραχμές, δίνεις δάνεια μέχρι 80. Η κεφαλαϊκή επάρκεια της Τράπεζας Πειραιώς ήταν 147% πριν πάρει την Αγροτική Τράπεζα. Μετά που πήρε κατέβηκε στο 124%. Δηλαδή, με άλλα λόγια, 124 δραχμές έχει δίνει δάνεια και έχει μόνο 100 δραχμές κεφάλαια. Κάπου έχω εδώ τα στοιχεία σε πραγματικά ποσά, σε κάποιο κομμάτι που τα βρίσκω τώρα, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι δεν έχει ακόμα τράπεζα αυτοδύναμη να μπορεί να λειτουργεί και να δίνει δάνεια. Πολύ πολύ με ενδιαφέρει η τύχη της Πειραιώς, με ενδιαφέρει η τύχη της αγροτικής, γιατί εδώ πάμε τώρα στην επόμενη μέρα και αρχίζουν τα ερωτήματα. Τι θα γίνει αλήθεια με το 70% της ελληνικής γης, το οποίο είναι υποθηκευμένο στην Αγροτική Τράπεζα. Και το 30% είναι στα σύνορα. Και όταν λέμε σύνορα, όταν λέμε παραμεθόριο περιοχή, εννοούμε Τουρκία, Σκόπια, Βούλγαροι, Αλβανοί. Όλοι αγαπητοί και γνωστοί και μη εξαιρετικοί φίλοι και σύμμαχοι. Είναι γνωστό ότι η εκαθάριση, ο εκαθαριστής κ. Μαράντος, ο κάθε κ. Μαράντος, θα προχωρήσει στην εκαθάριση του προβληματικού αρχιτεκτονικού με στατικές διαδικασίες. Θα προχωρήσει στην εκαθάριση όπως ο κ. νομίζει. Λένε οι αρμόδιοι, λέει η Τρόικα του εσωτερικού, ότι αναλαμβάνει το ελληνικό δημόσιο την τύχη του προβληματικού χαρτοφυλακίου. Ναι, αλλά ο Έλληνας πολίτης έχει χάσει την εμπιστοσύνη του στους Έλληνες πολιτικούς. Ποιο είναι
οικονομικό γνώσιο του επιχειρηστή. Είναι γνωστό και εγώ ότι η τράπεζα δεν είχε τακτική πληστηριασμό. Το 2006, αν πάμε καλά, είχε κάνει 100 κατασχετήρια σε όλη την Ελλάδα, τη στιγμή που μια άλλη τράπεζα ιδιωτική είχε κάνει 10.000. Δεν είχε λοιπόν τέτοια πολιτική αγροτική τράπεζα. Ο νόμος Κατσέλη είναι ένας νόμος ο οποίος είναι πάρα πολύ ευκαιρικός για τους χρεοφυλάκες των τραπεζών, αλλά το καθεστώς του νόμου Κατσέλη το εφάρμοζε η Αγροτική Τράπεζα από δεκαετίες πριν με την έννοια των εξώτερων διακανονισμών. Δηλαδή, καλούσαμε τον επιχειρηματία, τον ιδιώτη, τον έμπορα, τον αγρότη, την ένωση, τον συνεταιρισμό και βλέπαμε την οικονομική του κατάσταση και ανάλογα το ρυθμίσμα το χρέος σε βάθος χρόνου, έτσι ώστε να μπορεί να ανταποκριθεί στις νέες υποχρεώσεις της διοίκησης και να πάμε σε πληστηριασμό. Εγώ στο κατάστημα του Χανίου μου υπηρέτησα από τον Αύγουστο του 5 μέχρι την 1η Πρώτου του 2011 πέρυσι, 5,5 χρόνια, δεν έκανα κανένα πληστηριασμό και το κατάστημα μου βγήκε το 2009 και το 2012 που αξιολογήθηκε, κάθε χρόνο αξιολογούμαστε, βγήκε δεύτερο και πληροφορία στην Ελλάδα στην κατηγορία της ΑΠΑ κατηγορίας που ήταν. Που σημαίνει ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά χωρίς πληστηριασμούς. Και έχω άπειρα παραδείγματα. Ως προϊστάμενος του Δοτείου Ελλάδος στη διεύθυνση αναδιάρθρωσης της ΑΤΕ, είχα έρθει στην Πελοπόννησο πάρα πολλές φορές. Έχω πάρα πολλά παραδείγματα. Μία περίπτωση μιας κυρίας, χείρα, με πάρα πολλά παιδιά, δεν λέω ότι γιατί μπορείτε να γνωρίσετε, όχι από την περιοχή σας, αλλά από όμορφη περιοχή νομού, προστούσε 50 εκατομμύρια δραχμές. Ήρθα, τη συζήτησα, είδα ότι μπορούσε να δίνει, οι πιο παιδιά της είχαν βγει στην παραγωγή, το πιο μικρό παιδί ήταν κάποιο μηνών μάθασης στο τοπίο. Είχε πετάξει τη πάνω πιέτεια. Μπορούσε να πάρουμε τα χωράφια της και το σπίτι της. Δεν το απαγορεύει η τράπεζα. Αλλά όμως είπαμε ότι έχει ένα χαρακτήρα κοινοφελή και δεν τον απεμπώνησε ποτέ μέχρι την τελευταία μέρα της λειτουργίας της. Συζήτησα λοιπόν με την κυρία και με τους δύο μεγάλους γιους και είδαμε ότι μπορούσε με 1 εκατομμύριο το χρόνο δραχμές, κάθε τέλος του χρόνου που χρημάζαν τα προϊόντα τους, θα μπορούν να ανταποκρίνονται στις υποχρεώσεις τους. Τις κουρέψαμε το χρέος και από 50 εκατομμύρια το κατεβάσαμε στα 15 εκατομμύρια. Διάρκειας 15 χρόνια με 1 εκατομμύριο το χρόνο. Σβήσαμε 35 εκατομμύρια. Δεν σβήσαμε κεφάλαια, σβήσαμε τόπους. Η τράπεζα, όταν εγώ πήγαινα στο Ελληνικό Συμβούλιο Υπολογίσεων κάθε Πέμπτη, ο διοικητής και όλο το Συμβούλιο έβγαζε σπηριά εάν σβήναν πορτογενή κεφάλαια. Όχι κύριε, σβήνανε τόπους που δεν χάρη η τράπεζα. Και βοηθήθηκε μια οικογένεια. Θα μπορούσαμε να την είχαμε βγάλει στο σφυρί. Και λέω τώρα, η τράπεζα Πειραιώς να έχει αυτή την ευαισθησία. Ναι, αλλά η τράπεζα Πειραιώς ακόμα και το υγιές κομμάτι που πήρε. Κάποια στιγμή θα είναι προβληματικό. Υπάρχει τόση ανεργία. Οι μισθοί και οι συντάξεις κόβονται συνέχεια. Τα υγιή δάνεια σύντομα θα γίνει προβληματικά. Θα ακολουθήσει η πολιτική που κάναμε εμείς να ρυθμίζουμε και να πληρώσουμε στους πληστηριασμούς ή θα τα πουλήσει σε κερδοσκοπικές εταιρείες ή σε κάποιες γερμανικές τράπεζες με τις οποίες δεν ταιριάζει τις σχέσεις και να μην την ορολογώ, δεν το πράγμα την ορολογώ, αλλά ποιο είναι το μύθο της αδιάρθρωσης της λογικής. Ότι η Γερμανία έχει πολύ καλές σχέσεις με την Τουρκία. Η εφημερίδα Βατάν πρόσφατα έγραφε πολύ καλό καινούργιο που μας έρχεται από την Ελλάδα. Πουλιέται η αγροτική, πουλήθηκε η αγροτική. Πολύ καλό καινούργιο από την Ελλάδα. Γιατί η εθνική πήρε τη Φίνες Μπάνκ της Τουρκία και ακόμα άλλη μία, και έτσι εμείς να βάλουμε κάτι από την αγροτική. Έχουν ανοιχτά τα όματα και τις διαθέσεις τους. Εκείνοι καλά κάνουν. Στις ενώσεις. Είχαμε περίπτωση στα Χανιά που η Ένωση Αγροτικών Εκτελεστών μάλευε την έβγαλε στο σφυρί ένας ιδιώτης, διότι χρωστούσε η Ένωση λεφτά, διαλυμένη Ένωση. Η τράπεζα με ένα έξυπνο δικονομικό χειρισμό, την προτεραία του πληστηριασμού, απεσώβησε τον πληστηριασμό αυτό. Σώθηκε. Όμως αυτή η πλέον πια δεν υπάρχει. Να προστατεύει τις ενώσεις, να προστατεύει τους συνεταιρισμούς, να προστατεύει τον αγρότη, τον ιδιώτη, τον έμπορο, τον καθένα. Αυτή δυστυχώς είναι η διακοσμημένη κατάσταση. Ένα άλλο στο μέλλον για τον Έλληνα αγρότη. Δεν έχει πια τη φίλια αγροτική τράπεζα που έμπαινε μέσα και έβρισκε ένα φιλικό περιβάλλον. Δεν λέω. Έχω ακούσει κάποια παράπονα και σε όλες τις ομιλίες που έκανα, παράπονα υπάρχουν. Δεν υπάρχει κοινωνία αγγέλων. Σε όλους τους χώρους πάντα υπάρχουν και κάποιοι που καλούν τη συνταγή. Όμως το καταστατικό και ο οργανισμός της τράπεζας, η
ήταν τέτοιος που το 70% των περιπτώσεων ήταν η υποφιλία του οφειλέτη. Δεν πήγε δεύτερα σε πληστηριασμούς και σε κλείσιμο σπιτιών. Τι θα γίνει τώρα? Εμείς αυτό που κάνουμε με τους αγαπητούς φίλους του Ενίου Παλαϊκού Μετώπου είναι να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο, να δείτε τι έχει συμβεί και αυτά που λέω απόψε εδώ, να τα πάρετε, να τα μεταφέρετε στους γειτόνους σας, στους φίλους σας, να μην εφησυχάσουμε. Δεν υπάρχει τίποτα διδικασμένο. Δεν υπάρχει τίποτα το οποίο δεν είναι τελεσίδικο. Μην ξεχνάμε ότι πριν 100 χρόνια στο Θεσσαλικό κάμπο υπήρχε ένα καθεστώς των Τσιφρικάτων, οι οποίοι λυπαίνονταν από τους αγρότες, τους πολύγους, τους μη έχοντας γη, και βρέθηκε πάλι ένας άνθρωπος, ο Άγιος Αντίπας, ήταν κατασύμπτωση γεωργόνος. Τους σκοτώσανε τελικά. Όμως υπήρχε τάξη, δεν υπάρχει τίποτα δικασμένο. Εμείς κάτω στα Χανιά ετοιμαζόμαστε να κάνουμε ένα θεσμικό όργανο, δεν ξέρω πώς θα το ονομάσουμε, για να διεκδικήσουμε να επανέλθει η Αγροτική Τράπεζα στη θέση που ήταν. Δύσκολη δουλειά, δύσκολος ρόλος, αλλά λένε στο χωριό μου, σαν τη λογιά σε μια δουλειά, όρθια και μη φοβάσαι, όταν προγραμματίσει μια δουλειά προχώρα. Δεν είναι τίποτα εύκολο. Αν ήταν εύκολα, πολύ θα το συγκεκριμένα. Θα το κάνουμε σιγά σιγά. Θα είμαστε σε επαφή με τους φίλους εδώ, με τους παιχτούς φίλους που γνώρισα, γιατί θα φύγω αύριο το πρωί, αλλά θα είμαστε σε συνεχή επικοινωνία. Θα δούμε πώς θα πάει το σωματείο μας, το θεσμικό όργανο που θα φτιάξουμε, πώς θα περπατήσει. Γιατί δυστυχώς εδώ που φτάσαμε, τη θέση του Ελευθερίου Βενιζέλου και τη θέση του Αλέξανδρου Παναστασίου, την έχουν καταλάβει θλιβερές μνημονιακές σκιές. Το μνημόνιο δυστυχώς μας έχει γίνει βραχνάς, το μνημόνιο. Και αυτές οι θλιβερές μνημονιακές σκιές θα καταστρέφουν ό,τι καλύτερο έχει δημιουργηθεί στην πατρίδα. Και Ρόσγα εκείς, όπως λέει και κάποιος τηλεοπτικός αστέρας σε εισαγωγικά. Δεν πρέπει να χάσουμε άλλο χρόνο. Ήδη πέρασε πολύ καιρός. Δεν πρέπει να επαναπαυθεί ο αγρότης στο ότι έγινε ό,τι έγινε. Όχι, δεν υπάρχει στηρισμένα. Μην γίνει ο προάγγελος κακών, δηλαδή να έρθει η ώρα που ο αγρότης θα πηγαίνει στα κτίρια της Αγροτικής Τράπεζας και θα πρέπει ως ένα άλλο τείχος δακρύο που είχαν οι Εβραίοι και πλέον τόσα χρόνια. Γιατί τότε θα δούμε τι χάσανε, τι έγινε, τι τους πρέπει. Τότε θα είναι αργά. Τώρα είναι ακόμα καιρός εκείς. Μπορούμε κάτι να κάνουμε. Ένας δεν μπορεί. Ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε πολλά. Αυτά είχα να σας πω, κυρίες και κύριοι. Σας ευχαριστώ. Να βάλει την προσοχή σας. Στη συνέχεια, μετά